Τέσσερις διαγωνιζόμενοι που τους ενώνει το πάθος για τη μαγειρική βρίσκονται αντιμέτωποι και σήμερα στο Blind Taste για να κερδίσουν 1.000 ευρώ και τη δυνατότητα να συνεχίσουν την επόμενη εβδομάδα και να διεκδικήσουν άλλα τόσα. Η Χριστιάνα, σπουδάστρια μαγειρικής από τον πύργο Ηλίας, η Χριστίνα, πρώην τραγουδίστρια και νυν καθηγήτρια Αγγλικών, και ο Αλέξανδρος, ιδιοκτήτης μεζεδοπολείου στη Ραφίνα, αντιμετωπίζουν τον νικητή της προηγούμενης εβδομάδας Δημήτρη, επίσης ιδιοκτήτη μεζεδοπολείου. Τη Δευτέρα ο σεφ ήταν στις σκαλές του. 20 λεπτά είναι πάρα πολύ χρόνος. Και βοήθησε τη Χριστιάνα που είχε άγχος. Έτρεμα τα χέρια μου, είχα μηχανία. Και η οποία έκανε αρκετά λάθη. Κάτι με το μάτι έχω κάνει. Λακία. Ο Δημήτρης στη γευσηγνωσία ήταν επίοικης προς τους νέους συμπαίκτες του. Πάμε να τους καλωσορίσουμε με 1-3. Η Χριστίνα μπερδεύτηκε και άρχισε να μοιράζει πεντάρια. Και εδώ 5 θα βάλω. Αφήνοντας μόνο τον Αλέξανδρο παραπονεμένο, ο οποίος αμέσως μετά ξεκίνησε επιθετικά. Θα βάλω 1-2. Όπα, Άλεξ. Αλλά έκανε λάθος. Χαντάκωσε τον εαυτό του και ευνόησε τη Χριστίνα. Όποιος ανακατεύεται με τις κότες, θα τον αναπίτουρα. Την Τρίτη, ο σεφ παρακίνησε τον Αλέξανδρο να προσπαθήσει περισσότερο. Περιμένω πολλά από σένα σήμερα. Πολλά που δεν είδα χτες. Και βοήθησε και πάλι τη Χριστιάνα. Θα κάνω εγώ μαγείρισα μέχρι να φύγεις. Στη γευσηγνωσία η Χριστιάνα μπέρδεψε το πιάτο της με του Αλέξανδρου. Θα ρισκάρω και θα βάλω ένα 5. Και έδωσε άλλο ένα πεντάρι στο Δημήτρη. Ευχαριστώ, Ραστέρι μου. Ενώ ο Αλέξανδρος βρήκε εύκολα το πιάτο του και μπήκε δυναμικά στο παιχνίδι. Θα βάλουμε έναν άσο. Ο Δημήτρης κάηκε γευστικά από το πιάτο της Χριστίνας. Δώσε πιπέρι στο λαό. Κάηκε και βαθμολογικά αφού μπέρδεψε το πιάτο του με του Αλέξανδρου. Τι πάτησες? Ενώ η Χριστίνα τους έκαψε όλους γενικά. 0. Αυτό δεν είναι το δικό μου. Και άναψε φωτιές. Α, έτσι πάει. Πάμε. Την Τετάρτη τα πράγματα ήταν πολύ δύσκολα. Κάντε το σταυρό σας όλοι γιατί θα σας χρειαστεί. Και αυτό φάνηκε και στην πορεία. Καπιανού η καραμέλα πάει να καεί. Αφού τα λάθη ήταν αρκετά. Ρίχνω κρέμα. Δεν ήθελα να το βλέπω, ειλικρινά. Δηλαδή. Στη γευσηγνωσία η Χριστίνα με το καλημέρα άρχισε τα μηδενικά. Ξεκινήσαμε. Όμως μπέρδεψε το πιάτο της με του Δημήτρη. Θέλω να δω μόνο τα μούτρα σου μόλις το δεις. Και μηδένισε τον εαυτό της. Σε αντίθεση με τον Δημήτρη που βρήκε το πιάτο του και βαθμολόγησε αντικειμενικά τα υπόλοιπα. Η Χριστιάνα μπέρδεψε για μία ακόμη φορά το πιάτο της με του Αλέξανδρου. Ευχαριστώ, Χριστιανά, όχι μόνο για το 1-5. Μου έχεις βάλει 3 τσέντι. Και μηδένισε τον εαυτό της. Δεν μου άρεσε. 0. Ενώ ο Αλέξανδρος πέρασε στην αντεπίθεση. Δεν είναι το δικό μου, 0. Όμως μετά μπέρδεψε το πιάτο του με της Χριστιάνας και μηδένισε τον εαυτό του. Χθες Πέμπτη, οι διαγωνιζόμενοι έπρεπε να ετοιμάσουν φιλέτο ψαριού με πουρέ μελιτζάνας και όλοι χρειάστηκαν τη βοήθεια του σεφ πλην του Δημήτρη. Ξεκινάω από τη μελιτζάνα για να δω λίγο να καταλάβω γιατί ήθελα και για να δω το πάχος πώς θα βγει μετά το ψάρι του. Ενώ η Χριστιάνα παραλίγο να κάνει τον πουρέ της τούρμπο από το σκόρδο. Τα που πας εδώ. Η μελιτζάνα σαλάτα τη Emily Rose. Και συνέχισε να μην ακούει τις συμβουλές του σεφ. Κι άλλο. Κι άλλο. Γιατί? Γιατί έτσι θέλω εγώ. Για να μένα δεν μ' αρέσει. Δεν τρως μόνο εσύ. Στη γευσηγνωσία ο Αλέξανδρος βρήκε το πιάτο του και μηδένισε τα υπόλοιπα. Όπως ακριβώς έκανε και η Χριστιάνα. Όχι απλά το περίμενε. Που όμως για μία ακόμη φορά έδωσε ένα 5 και στον Αλέξανδρο. Υπάρχει μια σχέση εμπιστοσύνης. Το ίδιο ακριβώς έπαθε και η Χριστίνα που εκτός από τον εαυτό της ευνόησε άθελά της και πάλι το Δημήτρη. Πάρ' τη γέντα στα μούτρα. Ο οποίος, αν και βρήκε το πιάτο του, απέφυγε τα μηδενικά. Έτσι, στη συνολική βαθμολογία ο Δημήτρης παρέμεινε πρώτος με 70 βαθμούς, με δεύτερο τον Αλέξανδρο με 59, τρίτη τη Χριστίνα με 51 και τελευταία τη Χριστιάνα με 46 βαθμούς. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο Blind Taste. Καλησπέρα, παιδιά μου. Τι κάνετε? Καλά. Big Great, εσύ Ραμόν, σέλα ρε φίλε. Εσύ, τι λέει? More love. Όπα, να είσαι καλά. Εσύ, Λαμία, έτσι μπράβο αγόρι μου, πατρίδα. Έχει η Λαμία εκδίδες? Έλα τώρα. Είχανε δύο, αλλά τους διώξανε. Ναι, πήρε την πλούσα του ενός. Πήρε την πλούσα του ενός. Πώς είστε σήμερα? Όλα καλά. Μπράβο για χτες. Πολύ καλό πιάτο. Εσύ μη βάρας παλαμάκια. Εσύ Σίμω, μπράβο για τους άλλους. Σήμερα θα... Σήμερα με κάνω όλα το τα καλό. υλικά. Ναι. Είστε έτοιμοι για το μεγάλο τελικό? Ναι. Παρασκευή σήμερα, τελευταία μέρα, είναι η μέρα που όλα θα αλλάξουν. Ελπίζω προς το καλό το δικό μου. Σήμερα θα φτιάξετε μια συνταγή, παιδιά, η οποία δεν είναι δύσκολη.
Γιατί έτσι θέλω εγώ σήμερα. Σήμερα θέλω να φτιάξετε μια συνταγή με υλικά που γνωρίζετε για να φτιάξετε 4 εξαιρετικά πιάτα για να κλείσουμε τη βδομάδα όμορφα. Γιατί αυτό είναι το σημαντικό, να περάσουμε καλά. Έχετε ένα εξαιρετικό κομμάτι κρέας, είναι μια μοσχαρίσια μπριζόλα από κόντρα. Πάρα πολλές φορές τη βλέπετε με κόκαλο εσείς, τώρα είναι χωρίς κόκαλο. Πατάτες όπως σας υποσχέθηκα, θυμάρι, κρεμμύδι, πάπρικα, ένα εξαιρετικό βαλσάμικο ξύδι με ρόδι. Ακούστε τι θα φτιάξετε. Θα φτιάξετε ένα μοσχαράκι κόντρα με πατάτες σοτέ. Μοσχαράκι με πατάτες. Πιστεύω θα το καταφέρω. Θέλω να συμφωνήσουμε ένα πράγμα. Επειδή έχουμε μοσχάρι, να συμφωνήσουμε το ψήσιμο που θα κάνουμε. Συνήθως πάμε για μέτριο. Αν δεν θέλετε μέτριο, πείτε μου τι να κάνουμε. Ό,τι μας βγει. Όχι, δεν γίνεται ό,τι βγει. Ότι θα ξέρουμε ακριβώς. Θα έχουμε περισσότερο χρόνο μας, Ωραία. Άρα πάμε να φτιάξουμε... Κάπου στη μέση θα τα βρούμε. Μπορούμε να τα βρούμε στη μέση. Ακούστε να δείτε. Λοιπόν, Κάντε τι θέλετε. κάντε ό,τι ψήσιμο θέλει ο καθένας. Τελευταία μέρα είναι Παρασκευή. Κάντε ό,τι ψήσιμο θέλει ο καθένας. Φτιάχτε μου ένα εξαιρετικό κρέας. Έχετε στη διάθεσή σας 15 λεπτά. Δείτε πώς φτιάχνετε τη συνταγή και τα λέμε σε λίγα λεπτά. Ταλιάτα με πατάτες σοτέ. Υλικά. Μοσχαρίσια μπριζόλα από κόντρα. Κρεμμύδι. Πάπρικα. Θυμάρι. Πατάτες. Βαλσάμικο ξύδι με ρόδι. Σε κατσαρόλα ζεσταίνουμε νερό και βράζουμε τις πατάτες. Αλατοπιπερώνουμε την μπριζόλα. Σε τηγάνι ζεσταίνουμε ελαιόλαδα και σοτάρουμε την μπριζόλα με θυμάρι. Αφαιρούμε την μπριζόλα από το τηγάνι, σουρώνουμε τις πατάτες και τις σοτάρουμε με αλάτι, πιπέρι, κρεμμύδι, πάπρικα. Σβήνουμε με το βαλσάμικο ξύδι με ρόδι και ανακατεύουμε. Στείνουμε πιάτο. Λοιπόν, απορίες. Καταλήξαμε στο ψήσιμο, ό,τι θέλουμε. Ό,τι θέλετε. Εγώ τα τρώω όλα, δεν με χαλάει. Βέβαια δεν κρίνω όλα το ίδιο, κατάλαβες, αλλά κάντε ό,τι σας φωτίσει ο Θεός. Πάλι καλά, λειτουργήσε ο σωστός επαγγελματισμός του σεφ και είπε κάντε ό,τι θέλετε αρκεί να βγει σωστό πιάτο. Σωστά βρασμένη πατάτα, σωστά λατσμένο το κρέας, είναι κόντρα μοσχάρι, είναι μοσχαρίσια μπριζόλα. Είμαι σίγουρος ότι έχετε φάει πάρα πολλές φορές. Πρέπει να έχετε μαγειρέψει, γιατί αν δεν έχετε μαγειρέψει... Έχεις μαγειρέψει εσύ? Ναι. Μπράβο, αγάπη μου. Εσύ? Ναι, εντάξει. Δεν τρώω συχνά μοσχάρι, δεν το θέλω. Εντάξει, δεν έχει σημασία. Πατάτες σωστά ψημένες, προσοχή μεγάλη. Θέλουμε το άρωμα από το θυμάρι, προσοχή στο κρεμμύδι, γιατί γενικώς όλη τη βδομάδα έχετε μια τάση να αρωματίζετε πολύ με κρεμμύδι. Το ξύδι θα σας βοηθήσει να διορθώσετε τη γεύση, έχει την οξύτητα του ροδιού, παρόλα αυτά έχει μια ωραία γλυκά. Εντάξει, παιδάκια, 15 λεπτά, φύγατε. Ελεύθερο θέμα στο ψήσιμο λοιπόν, σεφ προβλέπω αναρχία. Πολύ σωστά κάνετε και ξεκινάτε με τις πατάτες. Έχετε βραστήρες από κάτω, αν θέλετε να βάλετε ζεστό νερό. Γρήγορο. Τέτοιο μαζικό καθάρισμα πατάτας ούτε στα μαγειρία του στρατού να ήμασταν. Μόνο που εκεί στη συνταγή έχουν λιγότερο γκουρμέ όνομα. Αντί για σοτέ τις λένε πατάτες μπλουμ. Λοιπόν, η συνταγή μας σήμερα. Ξεκινάω λοιπόν, παίρνω τις πατάτες να τις βράσουν. Νομίζω ότι όλοι κάναν το ίδιο. Βέβαια, εγώ ήμουν ο μόνος που δεν τις καθάρισα. Ελπίζω να μην το είδε κάποιος από τους συμπαίκτες μου, βέβαια. Είναι λίγο εύκολο να το δεις. Προσπάθησα κάποιες φορές να το κρύψω. Σήμερα ήρθα να κάνω το χαδί του Μίτσου. Θα βάλω όλα τα υλικά. Τώρα εντάξει, δεν θα τα βάλω και στις ποσότητες που πρέπει. Αλλά θα βάλω πολλά λίγο. Δεν πατάτε, θα προλάβω να κόψω και θα έχει βράσει. Είδες, τσακ μπαμ.
Κόφτει σε μικρά κομματάκια για να προλάβει να βράσει. Στη βράση κολλάει το σίδερο. Ή βάλτε τη αμέσως, αν την κόψετε μεγαλύτερα κομμάτια, παιδιά, βάλτε τη μέσα στο νερό. Δεν είναι ανάγκη να βράσει το νερό για να τη βάλετε. Γιατί καλέ την πιέζει την μπριζόλα, τι σου έκανε? Λίγο έτσι. Τη χαϊδεύω για να μου φερθεί και αυτή καλά. Αυτό δεν ήταν χάιδεμα, φίλε. Χούφτωμα ίσως. Παραχαϊδεύτηκε. Το μοσχάρι, παιδιά, θέλει το αλάτι του γενικώς. Και αφού το αλατίσουμε πρέπει να κάτσει λίγο. Γιατί το ταλαιπωρείται και κοψομασιάστηκε. Να ξεκουραστεί, όχι με τα κρεμμύδια. Για να δούμε, έμαθες να κόβεις κρεμμύδι, για να σε δω. Μπα, λέω. Δεν έμαθα, όχι. Πλωμό. Έτσι σου δείξα, μωρέ. Έτσι σου δείξα, όχι. Όχι. Δεν νομίζω. Αλλά δεν το έχω. Τίποτα, κάνεις τα δικά σου. Ναι. Εντάξει, να κάνουμε. Έχουμε έναν τρόπο περίεργο για να κόβω το κρεμμύδι. Και να κάνουμε. Οι παίκτες δίνουν τον καλύτερο εαυτό τους για να καταφέρουν να βγάλουν ένα τέλειο πιάτο χρησιμοποιώντας κάθε μέσο. Μαύρησε μπριζόλα. Με κάρφωσε. Θα είναι το αποτέλεσμα ικανό να τους βοηθήσει να αναγνωρίσουν τα πιάτα τους στη γευσηγνωσία. Το κρέας δεν μπορώ να καταλάβω. Τώρα σοβαρά. Παίζει θέατρο. Θα έχουμε κάποια έκπληξη στο τελικό αποτέλεσμα. 0. Κακέ. Δήλωσε συμμετοχή στο τηλέφωνο 211 18 78 002 ή στο www.star.gr /TV /Blind Taste και διεκδίκησε 1.000 ευρώ κάθε εβδομάδα. Η τελευταία ευκαιρία. Σήμερα είναι η τελευταία και μοιραία δοκιμασία για να καταλήξουμε στην τελική 20. Δυστυχώς, σε 17 από εσάς σήμερα, το χαμόγελο θα σβήσει. Όλα θα κριθούν από μια μπουκιά. Μάκη, πρέπει να μας υποσχεθείς κάτι. Ό,τι και να πω δεν θα θυμώσεις. Ποιοι συνεχίζουν. Ξέρω ότι η αγωνία σας χτυπάει κόκκινο. Ποιος το θέλει πιο πολύ? Πάρε ανάσα. Είσαι στους 20 καλύτερους του MasterChef. MasterChef. Απόψε στις 9 στο Star. Για την γιορτή της μητέρας, δείξτε την αγάπη σας με δώρα από τη Σβαρόφσκι. Στη ζωή προχωράμε μαθαίνοντας. Μαθαίνουμε να βλέπουμε ό,τι αξίζει μέσα από τα μάτια των ανθρώπων που μας μεγαλώνουν. Έτσι η ζωή αποκτά νόημα όπου κι αν μας πάει. Στα πιο δύσκολα ή στα πιο ωραία. Γι' αυτό τιμάμε πάντα τους ανθρώπους που μας μεγάλωσαν, ακόμα και όταν δεν είναι πια εδώ. Μικέλ, μάθημα ζωής. Δεν τρυπάς βρε μαλινάκι, δεν τρυπάς, δεν τρυπάς. Δεν τρυπάς βρε μαλινάκι και μοσχοβόλας. Τζάμπο θέλεις να οργανώσεις, τζάμπο σου φέρα κι εγώ. Τζάμπο θέλεις να οργανώσεις που έχει λύσεις 1002. Τζάμπο, αλλάζουμε ρούχα. Ήρθε το καλοκαίρι. Όταν έχεις όρεξη για ιταλικό ή όταν δεν προλαβαίνεις. Κάθε μέρα έχει ξεχωριστή γεύση με μια Coca-Cola. Αν θέλεις βοήθεια με την παρουσία και την προώθηση της επιχείρησής σου στο ίντερνετ, χρειάζεσαι το χρυσό οδηγό. Το μεγαλύτερο digital agency στην Ελλάδα, δίπλα σου εδώ και 45 χρόνια σε κάθε σου ανάγκη. Και τώρα, νέες λύσεις για ξενοδόχους. Δημιούργησε τη δική σου ιστοσελίδα με δυνατότητα κράτησης και διαχείρισης κρατήσεων από τις δημοφιλέστερες online πλατφόρμες. Χρυσός οδηγός. Δουλειά μας, η δουλειά σας. Να κάνεις δώρο τα λουλούδια που εσύ φύτεψες. Εκεί που καλλιεργώ τα δικά μου λαχανικά. Ό,τι κι αν σημαίνει για σένα κήπος, θα το βρεις στα Πράκτικε. Τέντα πολυεστερική, μόνο 79,99. Συνθετικός χλωτάπητας, μόνο 9,99 ανά τετραγωνικό μέτρο. Σετ λάστιχο ποτίσματος, μόνο 12,99. Πράκτικε, το κλειδί για το σπίτι σου. Μου αρέσει να προσέχω τη διατροφή μου. Δεν θέλω όμως να νιώθω ότι στερούμε. Γι' αυτό επιλέγω τυρόλο κότατζ. Γιατί ενώ είναι ελαφρύ, είναι χορταστικό, το τρώω με 1000 τρόπους και κυρίως μου αρέσει. Ζωή με τυρόλο. Και πλούσια γεύση και μόνο 2,2% λιπαρά.
Ζωή με τη Ρόλο. Γάτες, ακόμη μια συμβουλή για μια νέα απολαυστική εμπειρία. Βυθιστείτε στη Φινετσάτη, ψιλοκομμένη υφή του νέου γκουρμέ Gold Tartar. Προσοχή! Silver Alert. Εξαφάνιση ηλικιωμένου. Μπορείτε να βοηθήσετε? Καλέστε τώρα στη γραμμή ζωής στο 1065 ή στην άμεση δράση. Έχεις αναζητήσει ποτέ ξενοδοχείο online? Παρατήρησες ότι υπάρχουν πολλές διαφορετικές τιμές για το ίδιο ακριβώς δωμάτιο? Η Trivago σου δίνει τη λύση, συγκρίνοντας αμέσως τις τιμές σε περισσότερες από 200 ιστοσελίδες και εφαρμογές. Απλά κατέβασε την εφαρμογή της Trivago ή πες στο trivago.gr, γράψε τον προορισμό σου, επίλεξε ημερομηνίες και αναζήτηση. Η Trivago σου εμφανίζει όλες τις διαφορετικές τιμές για το ίδιο ακριβώς δωμάτιο. Έτσι μπορείς να βρεις το ιδανικό ξενοδοχείο στην καλύτερη τιμή. Ξενοδοχείο Trivago. Κάθε φλιτζάνι καφέ L'Or ξυπνάει την απόλυτη απόλαυση. Παραδώσου στη χρυσή τελειότητα του καφέ L'Or. L'Or. Γιατί να θέλεις κάτι λιγότερο από τον χρυσό? Από Πέμπτη έως Σάββατο σε όλα τα σούπερ μάρκετ του ομίλου Ελωμάς, Baby Lino ανοιχτές πάνες και Sunny Lady και Sunny πάνες 40% φθηνότερα. Supreme Ultra 40% φθηνότερα. Μέλισσα μακαρόνια νούμερο 6 και νούμερο 10 49 λεπτά και μέλισσα ζυμαρικά 500 γραμμάρια γιατί είμαστε μακαρονάδες και Heinz 30% φθηνότερα. Ελωμάς, η ελληνική ομάδα των σούπερ μάρκετ. Τώρα το αγαπημένο σας Kerrygold και σε φέτες για τόστ. Κόψτε το στον πάγκο του σούπερ μάρκετ ή βρείτε το στο ψυγείο. Ρεγκάτο Kerrygold. Κόβεται, ψήνεται, λιώνει και απογειώνει. Απελευθερωθείτε από τις αλλεργίες σας με τη δύναμη της θάλασσας. Sinomarine Allergy Relief συνδυάζει το θαλασσινό νερό με τις ευεργετικές ιδιότητες των φυκιών του συμπλέγματος Algomer. Απαλλαγείτε από τα συμπτώματα της αλλεργικής ρινίτιδας με Sinomarine Allergy Relief. Μέλος της οικογένειας Sinomarine. Bed & Bath εκπτώσεις. Κάνον διπλό σετ σεντόνια 24,90. Σετ πετσέτες 3 τεμαχίων 14,90. Και μαξιλάρι Κάνον 13,90. Bed & Bath εκπτώσεις έως μείον 60%. Τώρα κάτι νέο από το Vitam. Δοκιμάστε το Vitam με έλαιο καρύδας και το Vitam με έλαιο καρυδιού. Ιδανικό πάνω στο ψωμί ή σε γλυκές και αλμυρές συνταγές. 100% φυτικό από το Vitam. Βρε καλώς τα λαγουδάκια σας περίμεναν όλοι. Απόψε, λέμε Star. Θέλω να μπαίνω μέσα και να μυρίζω σαν την πρώτη μέρα της άνοιξης. Από Windows, ξέρω κύριε Λογιά. Θα θέλω αγώνα. Είσαι ρε πατέρα να με δεις. i4 Power. i4, λούφα και απαλλαγή. Απόψε, στις 10 και 20. Στο γέλιο, λέμε Star. Τώρα, με την Κοσμοτέ, ακόμα περισσότερα σπίτια τρέχουν με ασύλληπτες ταχύτητες έως 50 Mbps μόνο με 5,5 ευρώ επιπλέον το μήνα. Επιστρέψαμε και παρά τις συμβουλές του σεφ, το κρεμμύδι πάει σύννεφο. Όχι, δεν θέλει πολύ κρεμμύδι, παιδιά, γιατί έχετε κάνει λίγες πατάτες. Θέλουμε να βγει γεύση πατάτας, όχι γεύση του κρεμμυδιού. Ωραία, είστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Ο δρόμος είχε τη δική του ιστορία. Σιγά σιγά να ζεσταίνουμε τα τηγανάκια για την μπριζόλα. Μη μου κάψετε πολύ το λάδι. Θέλουμε ωραίο θωράκισμα εξωτερικά για μετά χαμηλότερη φωτιά για να ψηθεί. Γιατί ψήνοντας έρχεται η όρεξη, όχι καίγοντας. Κοίτα, κόψιμο στο κρεμμύδι που κάνει μετά εδώ. Κοίτα. Την καμαρώνω. Η τεχνική λέγεται ό,τι να είναι. Είναι όπως η γαλλική συνταγή, ο τύβγο. Μπράβο. Έτσι. Εχθές τσεπώσατε από 2 βαθμούς ο καθένα. Σήμερα για να δούμε τι θα κάνετε. Τα κορόιδα. Και έχετε κόψει όλοι λίγο χοντρά τις πατάτες. Χοντρά, αυτό. Χαίρομαι που είχαμε το χρόνο των 15 λεπτών, γιατί ήταν γενναιόδωρος. Οπότε είχα το χρόνο να ασχοληθώ με την πατάτα, να την κάνω ένα σωστό φωτογραφικό μπρινουάζ. 1x1x1. Οπότε νομίζω είμαι ικανοποιημένος από αυτό το κομμάτι.
Το ίδιο έκανε και η Χριστιάνα χωρίς να αφαιρέσει την περίμετρο της πατάτας, οπότε έχει βγει καμπυλωτό μπρινουάζ. Καήκατε. Ψέματα. Δεν πρόλαβες να το γυρίσεις πριν το δούμε. Μαύρη σε μπριζόλα. Γιατί ασχολείσαι μαζί μου? Με ποιον ασχοληθώ? Εσύ είσαι ο... Με τον κύριο που είναι πιο κοντά σου. Ο κύριος δεν κάνει κάτι. Απέναντί μου. Εγώ κάθομαι, σας παρακολουθώ εγώ, παιδιά. Δεν φοβάσαι, νομίζω. Απλά έτυχε και πέσει το μάτι μου τώρα πάνω στη μαυρέλα. Είναι εδώ το μάτι μονίμως. Εμένα. Από τη Δευτέρα τώρα είδα να κάνει. Δεν μπορώ να αναπνεύσω. Δεν παθαίνεις τίποτα. Έτσι πέρα από νύχτα εσύ. Η μέρα είναι πιο δύσκολη, φίλε. Ο Δημήτρης είδε που έβαλα πιπέρι. Την ώρα που γύριζα για να μην το δούνε. Το κατάλαβε και με κάρφωσε. Ο Ρουφιάνος της Μπριζόλας. Μην την πολυγυρίζεις, συμβουλή. Μην την πολυγυρίζεις. Γιατί στεγνώνει. Κράτα τη, να μην κυκλοφορούν πολύ τα ζουμιά μέσα. Δεν μπορώ να καταλάβω αν είναι σημαίνει. Τίποτα, δεν θέλει... Πόσο ώρα να ψηθεί? Δεν θέλει πολλά. Θα τα πάρει κρανίο. Εσύ μέσα δεν ψήνεται, θέλω να είναι κόκκινη μέσα. Εξαρτάται τι ψήφος θα κάνεις, τι θες να ψήσεις, πώς θα ζήσεις. Περνάει για το κοκκινό. Πώς θα ζήσεις. Τα πάντα περνάνε, μοσχάρι. Αλεξάνδρε, καλά, το έχεις πάρει λίγο... Ναι, λίγο... Μιλάτε καλά, τι θα γίνει. Πατάτες λίγο. Τι κάνω τώρα? Κάτι κρυβείς. Φλούδα στην πατάτα, τα βάλες όλα από κάτω. Είμαστε στον ίδιο πάγκο, βλέπουμε όσοι μπορούμε. Λοιπόν, έχουν περάσει 10 λεπτά, παιδάκια, σας έχουν μείνει 5 λεπτά. Αρρώστια το φαγητό σήμερα. Μητσάκο πυρετό, έχει μπριζόλα και βάζει θερμόμετρο. Ο πυρετός της Λόξας. Θα τις κόψει και βεντούζε σε λίγο. Βλέπω κάποιες μπριζόλες έτοιμες. Κάποιες μπριζόλες δυσκολεύονται λίγο. Εδώ σε θέλω, Κάβουρα, να περπατάς στα κάρβουνα. Έγινε η πατάτα, την είδες, την τζεκαρές. Έβαλες και σε αυτή θερμόμετρο ή την τζέκαρες μόνο για ακροαστικά? Ωραίο χρώμα, φιλαράκι, ωραίο χρώμα η μπριζόλα. Ψήνεται μόνη της δίπλα. Δεν κάνω κάτι. Τι κάνεις το ψήσιμο εκτός φωτιάς το γνωστό. Εκτός φωτιάς, εκτός εστίας, εκτός λογικής. Τι λέει? Καλά λένε. Όλα καλά? Ήρεμο. Κρεμμυδάκι βλέπω βάλαμε μπόλικο, ένα υπάρχει. Μην χαλάσουμε και το προξενιό. Πάλι καλά που είπα όχι πολύ κρεμμύδι. Ναι, το έχω εγώ αυτό με το κρεμμύδι. Πέφτει λίγο παραπάνω. Εντάξει, τι να κάνουμε, σεφ. Δεν είμαστε όλοι σεφ. Παιδιά, έχετε ένα εξαιρετικό βαλσάμικο ξύδι με ρόδι από συμπυκνωμένο μουσο σταφυλιών και χυμό ροδιού, με γλυκιά γεύση, μοναδικό χρώμα και άρωμα. Χρησιμοποιήστε το γιατί θα δώσει ένταση στο φαγητό. Θέλω να το βρω μέσα στο φαγητό, το ψάχνω. Ολόκληρο, με το μπουκάλι. Ψάχνω. Μέσα στο ίντερνετ. 500 παιδί. Λοιπόν, 2 λεπτάκια ακόμα. Πάμε να στείλουμε σιγά σιγά πιάτα. Άντε, πάμε. Στημένους μας έχετε πάλι να περιμένουμε. Χριστινάκη, έτοιμη? Βάλω. Τι να βάλω πάνω άλλο? Τίποτε. Την Άρτα και τα Γιάννηνα, τι να βάλεις, τίποτε. Χριστιανά, λέγε. Τι να πει. Είπε Σάρτα και Γιάννενα και παρεξηγήθηκε ο πύργος Ηλίας. Έτοιμη, Χριστιανά μου. Έχω ελπιστό. Αλέξανδρε, πού είναι οι πατάτες σου, καλέ? Όπα, καβατζά. Η μουλοχτή πατάτα. Να τα... 1,5 λεπτό ακόμα στείλουμε πιατάκι. Σεφ, δεν είσαι πολύ παρατηρητικός. Τι ρωτάς που κρύβεις πατάτες? Από κάτω είναι γιατί είχαν και φλούδα. Διατηρεί φλούδες ελπίδες ότι θα βρει το πιάτο του. 1 λεπτό ακόμα, πάμε. Στείλουμε πιάτο. Κοίτα εδώ, πάρε καλά την τζιμπίδα σου. Εντάξει τώρα. Καλά, εντάξει, το έκανα. Αφού κάνεις διαρκώς του κεφαλιού σου. Αλέξανδρα, τι θα κάνεις με τον πύργο του Άιφελ εκεί? Έχω φτιάξει ένα πυργάκι. Εγώ Και το δεν κρέας- έβγαλα την πριζόλα. Το κρέας πού θα το βάλεις? Στα θεμέλια. Εγώ γίνεται να με στήσω Δώσ' μου πιάτα. μισό λεπτάκι. Πάμε, 40 δευτερόλεπτα, στείλουμε πιάτο. Εγώ θα σου δώσω χρόνο. Το θέμα είναι τι θα κάνεις. Θα κάτσει, είναι το θέμα. Δεν κάθεται. Όχι μωρέ, πού να κάτσει, είχες βάλει πάρα πολλές. 30 δευτερόλεπτα. Πύργος, ήταν μάλλον ο πύργος της Πίζας, στην αρχή έγερνε και κάποια στιγμή κατεδαφίστηκε.
Αλλιώς το είχα λίγο στο κεφάλι μου, νόμιζα ότι θα κάτσει μία πάνω στην άλλη, αλλά τελικά δεν. Εντάξει, τελικά το έστεισα κάπως διαφορετικά το πιάτο. Είχα κάτι άλλο στο μυαλό μου. Τελειώνει ο χρόνος σας, πάμε να στήσουμε πιάτο. Η Χριστίνα έχει στήσει εδώ και 5 λεπτά και βαριέται. Μπράβο φιλαράκι, αυτή είναι η ιστορία τώρα, εδώ είσαι. 20 δευτερόλεπτα. Δες λίγο τα ψησίματα που είναι σημαντικό. 10, πάμε μαζί. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Τέλος χρόνου. Μπράβο, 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 μπράβο. Συγχαρητήρια. Σήμερα, Παρασκευή, τελευταία μέρα, νομίζω ότι όλοι λίγο είμαστε αμαγκωμένοι και αγχωμένοι για να βγάλουμε ένα καλό πιάτο, να πάρουμε τους βαθμούς ώστε να μπορέσουμε να κερδίσουμε. Κάποια στιγμή λίγο ανταλλάξαμε κουβέντες, αλλά σίγουρα το κλίμα ήταν λίγο μαζεμένο. Να σας πω εγώ τι βλέπω. Ένα ομό κρέας. Αυτό όμως δεν είναι. Αυτό είναι όλα διαφορετικά μεταξύ τους. Αυτό μαγειρικά, αφού ξεκινάμε με σένα, είναι εξαιρετικά ψημένο κρέας. Μαγειρικά. Τώρα σε προσωπικό επίπεδο μπορεί να μην σου αρέσει, αλλά μαγειρικά συνήθως έτσι το ψήνουμε. Σωστό είναι σίγουρα. Θα σας πω να παρατηρήσετε τα ψησίματα στις πατάτες και τα κοψίματα. 1. 2. Τα ψησίματα στο κρέας, γιατί σχεδόν όλοι έχετε ψήσει την μπριζόλα σας διαφορετικά. Στισίματα είναι περίπου το ίδιο όλα, με εξαίρεση της Χριστιάνας, η οποία δεν έχει βάλει κλαράκι από πάνω. Τι έχει, Αλέξανδρα? Έχω ένα μικρό. Έχεις ένα μικρό που είναι κρυμμένο. 2-3 βασικά, άμα τα προσέξεις. Αυτό... Θέλω να με βοηθήσετε να μου δώσετε εσείς τους βαθμούς στα πιάτα. Ποιο πιάτο σου άρεσε έξω από το δικό σου? Δες τα όλα. Του Δημήτρη. Του Δημήτρη, 2 βαθμούς. Εμένα μου αρέσει το δικό μου. Εκτός από το δικό σου. Δεν σε μπορώ. Εκτός από το δικό μου. Του Δημήτρη. Του Δημήτρη, 4 βαθμούς. Αλέξανδρε. 4 βαθμούς. Πες, παιδί μου, ποιο πιάτο σου άρεσε έξω από το δικό σου? Εκτός από το δικό μου, εντάξει, και εμένα, του Δημήτρη μου αρέσει. Ωραία. Συγχαρητήρια. Πήρες 2 βαθμούς για το στήσιμο του πιάτου από τα παιδιά. Ξεκουραστείτε και πάμε να κάνουμε αυτό που θα είναι για κάποιους η τελευταία σας γευσηγνωσία. Έχω μπροστά μου τα πιάτα της Παρασκευής που φτιάξανε οι παίκτες και μπορώ να πω ότι έχουν κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Θα ξεκινήσω πρώτα με το πιάτο της φίλου μου της Χριστιάνας. Έχει κάνει ένα πολύ σωστό εστιατορικό ψήσιμο στην μπριζόλα της. Παρ' όλα αυτά είμαι σίγουρος ότι δεν ήταν αυτό που ήθελε. Ωραίες οι πατάτες, αρωματισμένες, ελπίζω να έχουν βράσει σωστά. Συνεχίζω με το πιάτο της Χριστίνας. Λίγο πιο ψημένη από αυτό που θα ήθελα εγώ η μπριζόλα, αλλά από τη στιγμή που της έχω αφήσει το ελεύθερο, προφανώς και την έχει κάνει σωστά. Οι πατάτες της νομίζω ότι ήθελα λίγο περισσότερο ξύδι, γιατί δεν βλέπω να έχει πάρα πολύ. Ο φίλος μου Αλέξανδρος, ωραία ψημένη μπριζόλα, σωστές οι πατάτες, διαφορετικό κόψιμο τελείως, λίγο περισσότερο κρεμμύδι από αυτό που θα ήθελα, ωραίο ξύδι, ήθελα κι άλλο θυμάρι. Και ο Δημήτρης, εξαιρετικό ψήσιμο στην μπριζόλα του, πολύ σωστά κομμένη και η ταλιάτα, πολύ ωραία βρασμένες οι πατάτες, πολύ σωστή ποσότητα στο ξύδι. Νομίζω ότι εδώ έχουμε ένα πιάτο νικητή. Τους 2 βαθμούς για το στήσιμο των πιάτων, τα παιδιά τους δώσανε στον Δημήτρη. Ψησιματάρα απίστευτη και ειλικρινά, άμα το βρω, θα της δώσω επάξιο όσο καλύτερο βαθμό μπορώ. Είναι της μικρής που έχει κάνει το πιο εστιατοριακό, σωστό, δομημένο ψήσιμο μπριζόλας από όλο το τραπέζι. Εάν καταλάβω σίγουρα το πιάτο μου, θα βάλω 10. Και αν είμαι 100% και θα βάλω μηδενικά πάλι. Γιατί είμαι μακριά από την πρωτιά. Δημήτρη μου, καλώς ήρθες. Γεια σας, χαρά μου. Κοίτα, επειδή έχουν γίνει διαφορετικά ψησίματα, πρέπει λίγο να αποφασίσεις πώς θα βαθμολογήσεις. Νομίζω πρέπει να βαθμολογήσεις, γιατί και εγώ αυτό σκεφτόμουν, νομίζω ότι πρέπει να βαθμολογήσεις όχι τόσο το ψήσιμο, όσο τη γεύση του κρέατος. Ναι. Γιατί έχουμε από άψητο μέχρι μέτριο άψητο, μέχρι καλοψημένο. Το 4 το διχείτητο σήμερα. Ναι, έχουμε τα πάντα όλα. Μα εσύ μας άφησες το ελεύθερο.
Καλή επιτυχία, καλή αρχή. Ευχαριστώ. Πρώτος ο Δημήτρης σήμερα στη γευσηγνωσία και είναι έτοιμος να δοκιμάσει από το πιάτο της Χριστίνας. Θα του αρέσει? Του λείπει πάπρικα, του λείπει ξύδι, του λείπει θυμάρι, του λείπει αλάτι, του λείπει... Πιάτο έχει? Ναι. Άρα αυτό είναι ένα κρέας με πατάτες. Ναι, πατάτες... Ναι, ωραία, λυπάμαι. Ωραία πατάτα. Σωστά βρασμένη, σωστά σοταρισμένη, χωρίς κανένα άρωμα. Όχι, έβαλα. Το κρέας για μένα σκοτωμένο. Ναι. Είναι Παρασκευή. Και θα βάλεις? 0. 0. Ναι, σερ. Σταυρούλα, 0. Σειρά έχει το δικό του πιάτο. Θα το αναγνωρίσει? Για πες. Θα ξεκινήσω ότι είναι το δικό μου. Ωραία. Γιατί έχω βάλει το ξύδι αρκετά πιο ψηλά. Το ψήσιμο είναι αυτό που, αφού μας άφησε να κάνουμε ελεύθερο, είναι αυτό που θέλω εγώ, οπότε είμαστε medium rare. Πάτατο σαν ψημένη, θυμάρι λίγο πιο έντονο. Αλάτι, πιπέρι. Αλάτι, πιπέρι, ισορροπία με λίγο πιο πάνω το πιπέρι. Και οπότε φαντάζομαι θα βάλεις ένα 10, έτσι δεν είναι? Ναι. Σταυρούλα. Τρίτο πιάτο για το Δημήτρη είναι της Χριστιάνας. Πώς θα τη βαθμολογήσει? Ένα επαγγελματικό ψήσιμο. Σου άρεσε? Το δικό μου, αν ήταν αυτό που αναγνώρισα, δεν το βγάζω πάσο. Ναι. Είναι για μένα. Ή αν κάποιος το ζητήσει. Ναι. Αυτό εδώ πέρα είναι όπως θα έβγαζα μια κόντρα έξω σε πελάτη. Είναι γευστικό? Είναι γευστικό. Έχει κρατήσει όλα τα ζουμιά του κρέατος, οπότε σου δίνει όλο τη γεύση του μοσχαριού. Σε ισορροπία αλάτι. Άρα πολύ ωραίο πιάτο. Ένα ισορροπημένο πιάτο για ένα πολύ ωραίο εξάρι. Ευχαριστώ. Τελευταίο είναι το πιάτο του Αλέξανδρου. Τι βαθμό θα του βάλει? Και αυτό είναι ένα πιάτο που δεν έχει έντονες γεύσεις. Γιατί, Αλέξανδρε? Δεν έχει έντονες γεύσεις. Όχι. Ούτε το ξύδι φαίνεται πάλι εδώ. Έχω βάλει πάρα πολύ. Έχεις βάλει πάρα πολύ? 6 έβαλα πριν. 6 έβαλες πριν. Το αυτό. 6 θα βάλει και τώρα, λοιπόν. Ευχαριστούμε, μη μαγώ. Καλό και το 6 από το 0. Ναι. Λοιπόν, έχεις βάλει ένα δεκάρι, 2 εξάρια και ένα 0. Νομίζω ότι τα πιάτα ήταν ξεκάθαρα. Πες μου αν μπορείς να μαντέψεις που μπήκε το πρώτο εξάρι. Το πρώτο εξάρι? Ναι. Στη Χριστιάνα. Έλα κοντά. 10 έβαλες στον εαυτό σου. Το βρήκα. Ξεκίνησες βέβαια με το πιάτο της Χριστίνας, έβαλες 0. Πήγες στη Χριστιάνα, έβαλες 6 και εγώ το πιάτο της Χριστιάνας το είδα πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Είναι αυτό που είπα ακριβώς. Ναι, δεν είναι το ψήσιμο που ήθελε να κάνει, αλλά ευτυχώς που έκανε αυτό το ψήσιμο. Κατάλαβες. Είναι το γνωστό από σπόντα. Μας κάνει αυτό. Και με μάτι χαλασμένο. Εννοείται. Στο δικό σου έβαλες 10 και τελείως με το Αλέξανδρο έβαλες 6. Ο Δημήτρης βρήκε εύκολα το πιάτο του και του έβαλε 10 βαθμούς, διευρύνοντας έτσι τη διαφορά από τον Αλέξανδρο και τη Χριστιάνα, στους οποίους έβαλε 6 και τη Χριστίνα, στην οποία έβαλε 0. Σειρά της Χριστίνας να δοκιμάσει με δεμένα μάτια και ξεκινάει από το πιάτο του Αλέξανδρου. Πώς θα το βαθμολογήσει? Η μπριζόλα είναι ωραία. Ναι. Μαλακιά. Λίγο περισσότερο ξύδι έχει η πατάτα. Περισσότερο από αυτό που σου αρέσει εσένα? Ναι. Σου βγάζει μια περίεργη οξύτητα? Ναι. Τώρα αλάτι πιπέρι δεν έχει πολύ. Για μένα τουλάχιστον δεν μου λείπει. Δεν είναι το δικό μου σίγουρα. Ναι. 0. 0. Τσιμπήσαμε το πρώτο. Προφανώς. Σειρά έχει το πιάτο του Δημήτρη. Θα συνεχίσει τα μηδενικά? Χριστίνα, σε ακούμε. Το κρέας δεν μπορώ να το μασίσω, δεν ξέρω τι κομμάτι έχει. Μπορεί να φάνε άλλο κομμάτι κρέας? Βεβαίως. Έχει σαν νίνα κάτι, δεν. Σαν νίνα. Όχι, απλά είναι το ροζάκι. Μη με αντιγράφεις. Όλο μας. Αφού ξέρει ότι είναι το δικό της, τι το παίζει τώρα. Θα βάλω... Πες το 0 να τελειώνουμε. Η πατάτα δεν είναι κακιά. Κακιά πατάτα. Ντάντα.
Το κρέας δεν μπορώ να καταλάβω. Τι εννοείς δεν μπορεί να καταλάβει? Αν είναι το δικό μου. Δεν γίνεται. Ο Χριστός. Είναι νόστιμο το πιάτο? Το κρέας μου είναι αδιάφορο. Η πατάτα σου αρέσει? Ναι. Τώρα σοβαρά. Όμως... Άρα τι βαθμό θα βάλεις? Πάμε για το δεχίλιαρο. Παίζει θέατρο. Θα βάλω... Τι να βάλω? Θα βάλεις? Δεν ξέρω. Θες να βάλουμε εμείς για σένα? Για πείτε μου ένα βαθμό. Εμείς θα βάζαμε ένα βαθμό ανάμεσα στο 0 και στο 10 σίγουρα. Γιατάκι, δες γαργούτσο. Έλα Χριστίνα. Πες είναι και δικό μου, είναι η αλήθεια. Πες μας ένα βαθμό. Θα βάλω... 5 θα βάλω. 5, ωραία. Ναι, πάλι μπροστά είσαι, μην Τι αγχώνεσαι. έκανε πάλι, ρε. Επόμενο πιάτο για τη Χριστίνα είναι της Χριστιάνας. Θα τη μηδενίσει κι αυτήν. Είναι ωραίο το πιάτο. Μ' αρέσει το κρέας. Σου αρέσει, Τώρα δεν ξέρω αν είναι το δικό μου. Έχω μπερδευτεί πάρα πολύ, ενώ δεν θα έπρεπε σήμερα. Βάλε ένα 8. Μην μπερδεύεσαι, δεν υπάρχουν τέτοιες διαφορές. Για πες βαθμό. Αν είναι το δικό μου πρέπει να βάλω 10, αλλά είναι. Βάλ το. Θα το τσιμπήσεις το δεκαράκι. Έλα, βάλ το. Έλα. Θα βάλω 10. 10, πολύ ωραία. Ρε, είναι για δεκάρι το πιάτο, σου λέω. Τελευταίο πιάτο για τη Χριστίνα είναι το δικό της. Θα καταλάβει το λάθος της. Αυτό πρέπει να είναι το δικό μου. Για εξήγησέ μου γιατί το λες αυτό. Νομίζω ότι αυτή η μπριζόλα είναι πιο κλωψιμένα από όλες. Είναι γευστικό το πιάτο? Όχι. Δεν έχει κάτι που να υπερισχύει, κάτι πιο έντονο. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι και γευστικό όμως. Εμένα μου αρέσει. Ωραία. Σημαντικό αυτό. Το θέμα είναι γευστικό? Εμένα μου αρέσει, αλλά δεν είναι γευστικό. Πιστεύω, ναι, μου αρέσει. Είναι στα γούστα τα δικά μου. Ωραία. Τι βαθμό θα βάλεις? Και το 10. 10 και εδώ λοιπόν. Χαλιά τα έκανα. Χάλια. Έχεις βάλει ένα 5, ένα 0 και 2 δεκάρια. Ναι. Λες να μην είναι το ένα από τα 2 δεκάρια το δικό σου. Νομίζω το πιάτο σου κάνει μπαμ. Έλα κοντά. Ήταν το τελευταίο που δοκίμασες. Ναι. Έβαλα 10 στη Χριστιάνα. Η αλήθεια μου άρεσε, αλλά δεν φοβήθηκα ότι μπορεί και να είναι το δικό μου. Δεν ξέρω. Με έπιασε πανικός. Η Χριστίνα έδωσε αθελά τις 10 βαθμούς στη Χριστιάνα, αλλά ευτυχώς την τελευταία στιγμή κατάφερε να ελαττώσει τη ζημιά, δίνοντας άλλους 10 στον εαυτό της, ενώ παράλληλα έδωσε 5 βαθμούς στον Δημήτρη και 0 στον Αλέξανδρο. Επόμενος στην τυφλή γευσηγνωσία είναι ο Αλέξανδρος, που ξεκινάει δοκιμάζοντας το πιάτο της Χριστιάνας. Πώς θα τη βαθμολογήσει? Λίγα πράγματα. Τι? Βγάζει μια μικρή οξύτητα στην μπριζόλα, δεν έχω καταλάβει. 0. Τι? Πάλι νομίζω ότι είμαι εγώ αυτός. Με χαντάκωσες. Όχι, ρε Αλεξάνδρε. Ο Άλεξ. Ο Άλεξ με αδίκησε. Πάλι 0. Γιατί ρε Άλεξ. Έτσι είπαμε. Ο Αλέξανδρος συνεχίζει με το πιάτο της Χριστίνας. Θα συνεχίσει τα μηδενικά? Αυτό είναι της Χριστίνας. Για εξήγησέ μου γιατί το λες αυτό. Πολύ σκληρό το κρέας. Άρα καλοψημένη μπριζόλα, οι πατάτες. Πολύ μέτρης. Πολύ μέτρης, μια χαρά είναι, εγώ έτσι τις τρώω. Μέτρια. Τι λείπει από την πατάτα? Δεν έχει καθόλου οξύδι. Όχι καθόλου. Δηλαδή, εγώ έτσι το τρώω, αλήθεια. Το θέμα είναι πώς το τρώει ο σεφ. Δεν με νοιάζει, δεν μου το έχει δείξει να το φτιάξω. 0. 0. Πάμε δυναμικά. Καλά, δεν περιμένει τίποτα καλύτερο από σένα. Εύχομαι να μπερδέψει το δικό σου με τον Δημήτρη.
Κακέ. Δεν γίνεται γιατί δεν ξέρω αν παρατήρησες, έχει πατάτα με φλούδα. Τρίτο πιάτο είναι αυτό του Δημήτρη. Θα τον μηδενίσει και αυτόν. Μπερδεύομαι για το πιανού είναι, αλλά δεν πρέπει να είναι το δικό μου. Γιατί δεν πρέπει να είναι το δικό σου? Νομίζω εγώ το έχω ψήσει λίγο παραπάνω. Αλλά βγάζει ωραία αρώματα. Ελπίζω να μην τα έχω μπερδέψει και θα βάλω 0. 0. Okay. Ο Αλέξανδρος ολοκληρώνει τη γευσηγνωσία του με το δικό του πιάτο. Θα το αναγνωρίσει? Η πατάτα είναι ωραία. Νομίζω ότι αυτό είναι το δικό μου. 10. Τι σου άρεσε στο πιάτο? Από το ψήσιμο το καταλαβαίνω. Δεν είναι κάτι το εξαιρετικό. Αλλά νομίζω ότι η βάση του ψησίματος είναι το δικό μου. Ωραία. Και θα βάλεις, φαντάζομαι, το 10 το καλό. Ελπίζω να το πέτυχα. 10 σταυρουλά. Δεν περίμενα ότι θα ζοριστείς πολύ. Τα πιάτα είναι εύκολα αναγνωρίσιμα. Μπερδεύτηκα λίγο με το πρώτο και το τελευταίο. Το πρώτο πιάτο ήταν το πιάτο της Χριστιάνας και καλά έκανες και μπερδεύτηκες γιατί τα ψησίματα στο κρέας είναι πάρα πολύ κοντά. Έλα μαζί με εδώ. Μέτρια το έχει ψήσει η Χριστιάνα, μέτρια το έχεις ψήσει και εσύ. Έβαλες 10 λοιπόν σε σένα, μπράβο, φεύγεις και μου στέλνεις τη Χριστιάνα. Ο Αλέξανδρος και σήμερα, αν και δυσκολεύτηκε λίγο, κατάφερε τελικά να βρει το πιάτο του και να του δώσει 10 βαθμούς και μηδενίζοντας τους συμπαίκτες του, ξαναμπήκε δυναμικά στη διεκδίκηση της νίκης. Η Χριστιάνα ξεκινάει τη γευσηγνωσία της προσπαθώντας να βρει το πιάτο της ώστε να έχει ελπίδες στο να κάνει τη μεγάλη ανατροπή. Δεν μου αρέσει. Άντε. Θα τα καταφέρει ή θα αφήσει τελικά τα αγόρια να κονταροχτυπηθούν μεταξύ τους για την πρώτη θέση? 0. Έπρεπε να παίξουμε κάπως. Άμα είχα 20 θα σου βάζα 20. Δήλωσε συμμετοχή στο τηλέφωνο 211 18 78 002 ή στο www.star.gr /TV /Blind Taste και διεκδίκησε 1.000 ευρώ κάθε εβδομάδα. Οι κάτοικοι της Ύδρας σε περιμένουν. Έχουν βάλει detective και είναι στα ίχνη μου. Και αν πάω κάτω θα έρθεις μαζί μου. Τι? Το πρόβλημα της κλινικής σου λύθηκε. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που είμαστε μαζί σας και πάλι, σε αυτό το όμορφο νησί. Το ζευγαράκι της Αρένα του έδωσε και κατάλαβε στην Ύδρα. Κόσμος στο χιτούμπανο και αυτή κρυφό καμάρι. Αρένα. Σήμερα στις 6 παρα 5. Στο Star. Πού πάει ο κόσμος όταν όλοι είναι σεφ, ακόμα και αν δεν ξέρουν να μαγειρεύουν, και όταν το σπίτι σου είναι πιο έξυπνο από σένα? Πού πάει ο κόσμος? Πάει στην Τράπεζα Πειραιώς. Γιατί μόνο στην Τράπεζα Πειραιώς θα βρεις το ασφαλιστικό πρόγραμμα My Home Content της Ergo για να προστατεύσεις τα αγαθά του σπιτιού σου με μόνο από 7 ευρώ το μήνα. Γιατί όπου κι αν πάει ο κόσμος, πρέπει να πάει με σιγουριά. Τράπεζα Πειραιώς. Η πρώτη τράπεζα στην Ελλάδα. Γιατί εδώ? Γιατί για τη Δέσποινα μία είναι η συνταγή για το κυριακάτικο τραπέζι. Κοτόπουλο στο φούρνο με πατάτες. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Για να σας προσφέρουμε ό,τι καλύτερο για το τραπέζι σας. Μέχρι το Σάββατο στα ΑΒ, κοτόπουλο ελληνικό, μόνο 1,99 το κιλό. Αλλά και όλο το βόηο και το μοσχαρίσιο κρέας, 20% πιο φθηνά. Μπανάνες ντόλ ή τσικίτα, μόνο 1,15 το κιλό. Και όλα τα παγωτά, 30% φθηνότερα. ΑΒ Βασιλόπουλος. Η χαρά να προσφέρεις το καλύτερο. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Schweppes Bitter Lemon. Γεύση που σε μαγεύει. Δεν είναι ο χρόνος που γερνάει την επιδερμίδα. Είναι ο χρόνος στον ήλιο. Ένα αντιλιακό δεν αρκεί. Κορές κόκκινο σταφύλι. Αντιλιακή προστασία. Ορατή μείωση ρητίδων. Στοχευμένη δράση κατά των πανάδων. Με φυτικά βλαστοκύτταρα. Κορές κόκκινο σταφύλι. Η απόλυτη προστασία από ήλιο και γύρανση. Κυρίες και κύριοι,
Αυτό είναι το απόλυτο πιάτο. Τώρα ανακατέψτε τα υλικά σας μέχρι να πάρουν ένα σεξι χρυσαφένιο χρώμα. Το μυστικό βρίσκεται εδώ, αγαπητοί. Μελίνα. Μπορεί να έχεις πολλά μυστικά. Ένα όμως θα σε κάνει να κερδίσεις. Μάτζι, το μυστικό της γοητείας. Νωρίτερα ο άντρας μου δεν μπορούσε να σηκώσει τίποτα, μέχρι που χρησιμοποίησε Voltaren Emulgel. Σε αντίθεση με μη φαρμακευτικά προϊόντα που απλά θερμαίνουν ή ψύχουν το δέρμα, το Voltaren Emulgel με αντιφλεγμονώδη δράση στοχεύει κατευθείαν τα σημεία που πονούν και έχει διπλή δράση. Σταματά τον πόνο, καταπολεμά τη φλεγμονή. Voltaren Emulgel, η χαρά της κίνησης. Και τώρα νέα, μεγαλύτερη συσκευασία. 50% επιπλέον προϊόν για ανακούφιση από τους μυϊκούς πόνους. Όλα Βοκάντο. Είσαι το τέλειο φρούτο, αλλά το κουκούτσι σου πιάνει πολύ χώρο, δεν νομίζεις? Φαντάσου η τέλεια υφή σου να πλωνόταν παντού, όπως το Total. Βλέπεις τίποτα άλλο εκτός από πλούσιο κρεμώδες γιαούρτι? Όχι, πες. Total 2% από τη Φάγε. Τίποτα περισσότερο. Ποτέ λιγότερο. Bed & Bath εκπτώσεις. Κάνον διπλό σετ σεντόνια 24,90. Σετ πετσέτες 3 τεμαχίων 14,90. Και μαξιλάρι Κάνον 13,90. Bed & Bath εκπτώσεις έως μείον 60%. Ιταλική φινέτσα στο μπάνιο σας, μόνο στον Μασούτη. Μοντέρνα είδη μπάνιου Artisti Italiani, τώρα 50% φθηνότερα με τη Masscard. Εξαιρετικής ποιότητας πετσέτες σε διάφορα χρώματα στη μισή τιμή. Χεριών, προσώπου, σώματος. Μοντέρνο πατάκι μπάνιου στη μισή τιμή. Καλάθι απλήτων στη μισή τιμή. Και κουρτίνα μπάνιου τώρα στη μισή τιμή. Μασούτης. Εδώ για σένα, οικονομικά και ελληνικά. Θέλεις λίγο σπίτι ακόμα? Τώρα μείον 20% σε επιλεγμένα είδη αποθήκευσης και οργάνωσης μικρών αντικειμένων και ρούχων μόνο στην IKEA. Γιατί κάθε μέρα θέλεις λίγο σπίτι ακόμα. IKEA. Ζούμε μαζί. Ο πόνος τα κάνει όλα να φαίνονται διαφορετικά. Αντιμετώπισε τον γρήγορα και αποτελεσματικά με Depon Maximum. Η απόλυτη λύση για τον πόνο που σου προσφέρει την άμεση ανακούφιση που χρειάζεσαι. Depon Maximum. Απόλαυσε Φιλαδέλφια και με 49% λιγότερα λιπαρά. Έχεις ήδη βρει το ιδανικό ξενοδοχείο? Ίσως στην Trivago να βρεις την ιστοσελίδα που το παρέχει στην καλύτερη τιμή. Ξενοδοχείο Trivago. Όλο και περισσότεροι άνθρωποι πλένουν με το Neomat Total. Γιατί κάνει τα ρούχα αστραφτερά, αφαιρεί τους λεκέδες με σούπερ άρωμα φρεσκάδας. Το Neomat Total προσφέρει όλα αυτά μαζί σε εκπληκτική τιμή. Και εσύ τι περιμένεις λοιπόν? 1.700.000 το έχουν ήδη δοκιμάσει. Ο Κοτσόβολος φέρνει εκπτώσεις με τιμές στα κόκκινα. Τώρα το iPhone 7 και 7 Plus από 819 ευρώ και με δωροεπιταγή 80 ευρώ και από 20 ευρώ το μήνα. Και το iPhone SE από 505 μόνο 419 ευρώ. Κοτσόβολος. Τι κοινό έχουν ένας λογιστής, μία παιδίατρος, ένας υδραυλικός, ένας ράφτης και ο νεαρός που φέρνει τους χυμούς? Όλοι χρειάζονται POS. Κάθε ένας όμως έχει διαφορετικές ανάγκες στην επιχείρησή του. Γι' αυτό, στην Εθνική Τράπεζα δημιουργήσαμε το πιο ολοκληρωμένο πρόγραμμα απόκτησης POS που προσφέρει επιλογές σε συσκευές, ευέλικτα πακέτα τιμολόγησης και τώρα επιβράβευση με πόντους Go for More για την επιχείρησή σας. Αποκτήστε το δικό σας iBank POS από 3,90 ευρώ το μήνα. Για POS, πού αλλού? Στην Εθνική. Αν σ' αρέσει μόνο η pop, αν σε αποκαλούνε rock, αν γουστάρεις να είσαι trendy, βγάζε το γυαλί σου με 60 ευρώ τα δύο, πάρε ένα για εσένα και ένα για την κολλητή σου. Οπτικά μάτι-μάτι.
Στα Lidl απολαμβάνετε περισσότερη φρεσκάδα και περισσότερη οικονομία. Σούπερ Σάββατο στα Lidl με στριφτόπιτα με σπανάκι και τυρί. Καρβίς 43% φθηνότερα 1,85. Κρουασάν με κρέμα κακάο. Συσκευασία 4 τεμαχίων 38% φθηνότερα 79 λεπτά. Και ατμοσίδερο 15,99. Όλα τα καλά στα Lidl. Do you wanna fly like me? You can fly. We'll take tickets. Δηλαδή, τώρα μπορώ να επιλέξω τι ώρα θα φύγω και θα πάω απευθείας με στάσεις. Όλος ο κόσμος Air Tickets. Σύγκρινε τιμές, κλείσε με όποια εταιρεία θες, ό,τι ώρα θες, όπου και όπως θες. Air Tickets. Είμαι ο Σάββας Πούμπουρας και σας καλωσορίζω στο Blind Taste. Ο νέος coach μπαίνει δυνατά. Εδώ δεν παίζουν. 1, 2, 3 μαγειρεύουν φίλοι. Κανού είναι αυτό το πιατό. Όχ, η ώρα της αλήθειας. Και θα κάνουμε παραδοσιακό αρακά. Το λαδερό θέλει το ζουμί του. Η γριά κοτόσουπα έχει το ζουμί. Το αρακάς είναι ό,τι πιο αγνό μπορούμε να φάμε. Του αξίζει ένα χειροκρότημα. Blind Taste με τον Σάββα Πούμπουρα. Θα χαλαρώσουμε, θα απολαύσουμε παιχνίδι. Δευτέρα στις 5 παρά 25 το απόγευμα. Όσο για εσάς φίλοι μου, μείνετε εδώ μαζί μας. Στο Star. Επιστρέψαμε με τη Χριστιανά να δοκιμάζει αρχικά από το πιάτο της Χριστίνας. Θα της αρέσει? Δεν μου αρέσει. Άντε. Δεν σου αρέσει. Δεν έχει οξύτητα, δεν έχει αλάτι, δεν έχει πιπέρι, δεν έχει πάπρικα, δεν έχει τίποτα. Τι δεν έχει πιπέρι, ρε, που έχω βάλει πιπέρι. Δεν έχει πιπέρι. Πω, θυμάσαι Σταυρούλα αυτό το κορίτσι τη Δευτέρα που δεν ήξερε όλες αυτές τις λέξεις. Μπράβο κοριτσάκι μου, τι βαθμό θα βάλεις? 0. Τούσου. Και σου βάλα 10 κατά λάθος. Επισήμως όρια για το 0, αλλά εντάξει. Δεύτερο πιάτο για τη Χριστιανά είναι του Δημήτρη. Θα της αρέσει περισσότερο? Ωραίο πιάτο. Τι σου άρεσε? Έχει οξύτητα. Ναι. Έχει αλάτι. Έχει Ναι. πιπέρι. Έχει πάπρικα. Ναι. Τα έχει όλα εκτός από κρεμμύδι. Άρα δεν έχει κρεμμύδι, έχει όλα τα άλλα. Ναι. Είναι ωραία ψημένο το κρέας. Ωραίο ψημένο. Και οι πατάτες. Και οι πατάτες. Τι βαθμό θα βάλεις? Θα βάλω έναν άσο. Δεν είναι Άσο. το δικό μου. Δεν ήθελε 0. Ήθελε 0, καλά έκανε. Τρίτο πιάτο για τη Χριστιανά είναι το δικό της. Θα καταφέρει να το αναγνωρίσει? Ωραίο πιάτο. Πιο έντονη οξύτητα. Ναι. Ωραίο ψήσιμο στο κρέας. Πιστεύω ότι είναι το δικό μου. Ναι. Θα βάλω 10. Τελευταίο είναι το πιάτο του Αλέξανδρου. Τι βαθμό θα του βάλει? Δεν μου αρέσει το πιάτο αυτό. Δεν σου αρέσει. Το κρέας είναι σκληρό. Δεν έχει οξύτητα. Ποιο ρε? Όχι και σκληρό. Δεν έχει αλάτι. Ποιο? Όχι και σκληρό. Ναι. Δεν έχει ένταση γενικά το πιάτο. Μάλιστα. 0. Όχι και σκληρό. Σκληρό δεν ήταν. Μας 0 είσαι. Η μικρή σήμερα έπαιξε και μαγείρεψε καλά και ψήφισε και διαφορετικά από άλλες μέρες. Δεν μας χορήγησε με δεκαράκι που θα μπορούσε να αποβεί πολύ χρήσιμο, αλλά εντάξει, καλή καρδιά και μπράβο της για το πιάτο της. Άρε Χριστίνα, εσύ μας κατέστρεψες, το ξέρεις. Τι έκανα? Σε 2 μέρες 15 βαθμούς. Τι είναι? Του δώσες. 10. Μπράβο. Ευχαριστώ. 10. Του Δημήτρη σου άρεσε, έβαλες άσο. Το τελευταίο που δεν σου άρεσε ήταν το Αλέξανδρου. Ξεκίνησες με το πιάτο της Χριστίνας. Έπρεπε να παίξουμε κάπως. Τώρα που είναι και τελευταία μέρα. Γι' αυτό και βαθμολόγησε έτσι. Η Χριστιανά κατάφερε να βρει το πιάτο της και να του δώσει 10 βαθμούς και στη συνέχεια έδωσε 1 βαθμό στο Δημήτρη, μηδενίζοντας παράλληλα τον Αλέξανδρο και τη Χριστίνα. Μετά την ολοκλήρωση της τελευταίας τυφλής γευσηγνωσίας για αυτή την εβδομάδα στη βαθμολογία των παικτών, προηγείται η Χριστιανά με 26 βαθμούς, ακολουθούν ο Αλέξανδρος με τον Δημήτρη με 16 και η Χριστίνα με 10 βαθμούς. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Όχι μόνο έχει το στο ψήσιμο, έχει και το στο αλάτι και πιπέρι. Και η πατάτα σου. Μετρημένο κρεμμύδι, πάρα πολύ προσεγμένο, ευτυχώς που δεν το έβαλες όλο. Πολύ ωραία η οξύτητα από το ξύδι. Έχω το ρόδι στο στόμα μου αρέσει. Απλά εμένα μου αρέσει πολύ.
Μακάρι να είχα περισσότερα να σου βάλω ένα 10. Γιατί άμα είχα 20 θα σου βάζα 20. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ένα 10 από το σεφ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Με συγκίνησε. Τι άλλο να πω. Έβαλα απ' όλα, έτσι. Ναι, εντάξει. Βήτα γύρω. Να σου πω με Από όλα έβαλα. Με το δικό σου Μαζί τρόπο. το κόψαμε. Μαζί τα βάλαμε. Το θετικό είναι ότι έχει κάνει μια ωραία πατάτα. Τι σημαίνει αυτό? Αλάτι και πιπέρι σωστό. Έχω λίγη οξύτα από το ξύδι. Έβαλα γιατί μου λέγανε ότι δεν έβαλα. Έχει οξύτα από το ξύδι. Το κάτι από εδώ που κοίταζε τι έβαζα. Απλά τα παιδιά έχουν βάλει περισσότερο. Έχω λίγη οξύτα, θα ήθελα κι άλλη. Παρ' όλα αυτά την έχω. Δεν έχω θυμάρι, δεν ξέρω που πήγε. Θα σου βάλω ένα 5 και το κρέας σου είναι λίγο πιο πολύ ψημένο από αυτό που θα ήθελα εγώ. Πολύ μου έβαλε ο σεφ. Αλλά εντάξει. Εγώ έφτιαξα το φαγητό έτσι όπως αρέσει σε μένα. Δεν το έφτιαξα όπως θα πρέπει να σερβιριστεί σε ένα εστιατόριο ή πώς πρέπει να είναι, διότι απλά δεν έχω τέτοια εμπειρία. Στο σπίτι μου έτσι το μαγειρεύω. Ναι, εσένα έχει καραμελώσει το κρεμμύδι τόσο ωραία. Δεν έχει βάλει πάρα πολύ κρεμμύδι, αλλά έχει καραμελώσει τόσο ωραία που έχω την ένταση από τη γλυκύτητα του καραμελώματος του κρεμμυδιού. Σε συνδυασμό με το ρόδι, με το ξύδι με ρόδι, δίνει φοβερή γεύση. Σωστό αλάτι και πιπέρι. Φοβήθηκα την πατάτα σου γιατί είναι κόψει πιο χοντρή από τους άλλους. Παρ' όλα αυτά είναι βρασμένη. Πολύ ωραίο ψήσιμο η μπριζόλα και εδώ θα βάλω ένα 10. Ευχαριστώ, σεφ. Χάρηκα πάρα πολύ για το 10 από τον Δημήτρη και χθες μου έβαλε 5 στο πιάτο και σήμερα 10 στο πιάτο μου. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί είναι ένας άνθρωπος που γνωρίζει το αντικείμενο. Βέβαια, εντάξει, το σωστό ψήσιμο, παιδιά, είναι αυτό. Εξαιρετικό ψήσιμο, πραγματικά. Σωστό αλάτι και πιπέρι. Πολύ γευστική η μπριζόλα σου. Και η πατάτα σου είναι εξαιρετική. Μικρά κυβάκια, σωστά ψημένα, καραμελωμένο κρεμμύδι, βγάζει τη γλύκα του. Σωστή ποσότητα και οξύτητα από το ξύδι. Ωραίο αλάτι και πιπέρι. Έχω θυμάρι, είναι ένα εξαιρετικό πιάτο. Μπράβο σου, Δημητράκο μου. 10 θα βάλουμε και εδώ. Μπράβο σου. Ο Δημήτρης μαγείρευε καλύτερα από όλους για το πώς πρέπει το φαγητό να είναι και να παρουσιάζεται στον πολύ τον κόσμο, τέλος πάντων. Εμείς απλά προσπαθούσαμε. Έχετε καταλάβει ότι ο μεγάλος νικητής αυτής της εβδομάδος είναι ο φίλος μου ο Δημήτρης. Μπράβο, Μητσάκο. Πρέπει να πω ότι είναι νικητής για δεύτερη συνεχόμενη εβδομάδα. Αυτή τη βδομάδα συγκέντρωσε 98 βαθμούς και αν μείνει την άλλη εβδομάδα που θα μείνει, σου εύχομαι να περάσεις τους 100 βαθμούς. Έχει κερδίσει 2.000 ευρώ μέχρι τώρα και έχει βάλει υποψηφιότητα σοβαρά για τρίτη εβδομάδα. Ο Δημήτρης άξιζε την νίκη, ήταν πάρα πολύ καλός και στη γευσηνοσία. Είναι ένας καλός μάγειρας που έκανε πολύ ωραία πιάτα. Το αξίζει το παιδί, είναι πάρα πολύ καλό παιδί και είναι πάρα πολύ καλός μάγειρας. Δίκαιος και με το παραπάνω Δημήτρης νικητής. Μπράβο του. Του εύχομαι καλή επιτυχία και στην επόμενη εβδομάδα. Και πάντα τέτοια. Στην τέταρτη θέση είναι η Χριστίνα. Μπράβο, Χριστίνα, εκεί. Ποδίτσα. Αν και θα τα χρήματα, εν τέλει άξιζε και για την εμπειρία. Τρίτη θέση. Το μικρούλι. Και η Χριστιανά. Μπράβο, αγάπη μου. Όλα σωστά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εξαιρετικά. Γιατί καλέ. Καλέ. Δεν μπορώ. Εντάξει, δεν πειράζει. Έλα, παιδί μου. Από τη χαρά της είναι αυτό, από τη συγκίνηση. Εγώ στην αρχή νόμιζα ότι δεν με πήγαινε καθόλου, τελικά δεν ήταν αυτό, παιδιά, ήταν ντροπή. Ήσουν ο λόγος που ήρθε, το έχει πει. Εξαιρετικό παιδί, πραγματικά. Πρέπει να χαίρονται οι γονείς σου που σε έχουν μεγαλώσει πάρα πολύ σωστά, πρέπει να χαίρονται οι αδερφές σου που σε έχουν. Σου είπα ότι αν καταφέρεις και βγάλεις λίγο την ντροπή από μέσα σου, που είναι λογικό γιατί είσαι νέο παιδί, θα κάνεις εξαιρετική καριέρα. Δεύτερη θέση ο φίλος μου Αλέξανδρος, μπράβο φιλαράκο, συγχαρητήρια, όλα 5.
Σίγουρα, άμα δεν κερδίζεις και είσαι δεύτερος, υπάρχει μια στεναχώρια, αλλά εντάξει, χαίρομαι που έκανα καλά πιάτα σχεδόν όλες τις μέρες, γιατί το γλυκό λίγο μας ταλαιπώρησε. Ο σεφ βαθμολόγησε με 10 βαθμούς τα πιάτα του Δημήτρη, της Χριστιάνας και του Αλέξανδρου και με 5 βαθμούς το πιάτο της Χριστίνας. Έτσι, μεγάλος νικητής της εβδομάδας είναι ο Δημήτρης με 98 βαθμούς, με δεύτερο τον Αλέξανδρο με 85, τρίτη τη Χριστιάνα με 82 και τελευταία τη Χριστίνα με 66 βαθμούς. Μητσάκο, μπράβο σου για μία ακόμα εβδομάδα, γιατί πάνω απ' όλα αφήνω τη μαγειρική απ' έξω, έχεις ήθος και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, φίλε, γιατί στις κουζίνες μερικές φορές αυτό το ξεχνάμε. Αυτή ήταν η τελευταία φορά που παρουσίασα το Blind Taste. Θα συνεχίσουμε να τα λέμε πλέον από το MasterChef και από Δευτέρα την εκπομπή θα παρουσιάζει ο καλός μου φίλος Σάββας Μπούμπουρας. Θέλω να σας ευχαριστήσω από την καρδιά μου που ήσασταν εδώ για 315 επεισόδια, να περνάτε όμορφα με την παρέα μας μέσα από το Star, να είστε όλοι καλά, καλό Σαββατοκύριακο.